Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Κώστας ο Μαυραγάνης, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Παίζω πιάνο και πλήκτρα, ή αρμόνιο αλλιώς, και θα μου πείτε τώρα ποια είναι η διαφορά. Δεν είναι το ίδιο, όπως με ρωτάνε πολλοί φίλοι μου. Και αυτός είναι ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο, για να εξηγήσω τις ομοιότητες αλλά κυρίως τις διαφορές μεταξύ των δύο οργάνων. Η αλήθεια είναι πως το πιάνο και το αρμόνιο είναι δύο διαφορετικά όργανα. Όντως έχουν κάποιες ομοιότητες, όντως μοιάζουν πολύ, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μιλάμε για το ίδιο όργανο. Πάμε λοιπόν να τα δούμε ένα-ένα για να καταλάβουμε λίγο πώς δουλεύουν και πώς τα χρησιμοποιούμε. Πάμε όμως να δούμε πρώτα-πρώτα το πιάνο. Ένα κλασικό όργανο, ένα αρκετά παλιό όργανο που υπάρχει για αιώνες, και αν και έχει υποστεί κάποιες αλλαγές στον τρόπο κατασκευής, κουρδίσματος αλλά και συντήρησης, οι βασικές αρχές λειτουργίας του παραμένουν οι ίδιες. Στη φωτογραφία μπορούμε να δούμε ένα κάθετο πιάνο, ένα vertical πιάνο όπως λέγεται στα αγγλικά, ή πιάνο τοίχου κάποιες φορές θα το ακούσετε, και πιο δίπλα μια φωτογραφία από ένα κομμάτι του εσωτερικού του, στο οποίο μπορούμε να δούμε τις χορδές και τα σφυράκια τα οποία τις ενεργοποιούν. Το πιάνο είναι ένα ακουστικό όργανο. Δεν χρειάζεται ρεύμα για να λειτουργήσει και ο ήχος παράγεται από την ταλάντωση των χορδών που περιέχει στο εσωτερικό του. Για την ακρίβεια, όταν ο παίκτης, ο μουσικός, πατήσει κάποια από τα γνωστά άσπρα και μαύρα πλήκτρα του πιάνου, τότε μηχανικά ενεργοποιείται ένα σφυράκι, σαν αυτά τα άσπρα και καφέ που βλέπετε στη φωτογραφία, τα οποία χτυπάνε την αντίστοιχη χορδή, η χορδή ταλαντώνεται και παράγεται το ήχος που όλοι γνωρίζουμε. Καθώς το πιάνο περιέχει χορδές, θεωρείται εν μέρει έγχορδο όργανο, επειδή όμως ο ήχος παράγεται κρούοντας αυτές τις χορδές, ταυτόχρονα θεωρείται και κρουστό όργανο, δίνοντάς του έτσι μια σύνθετη ιδιότητα, αλλά δεν πάβει να είναι ένα πολύ ξεχωριστό όργανο με πολύ ιδιαίτερο ήχο. Ένα πιάνο τυπικά έχει 88 πλήκτρα, συνολικά, τα άσπρα και τα μαύρα δηλαδή, τα οποία αποτελούν μια οριζόντια κατανομή συχνοτήτων, νοτών, ήχων, από τις πιο χαμηλές συχνότητες και τις πιο χαμηλές νότες στα αριστερά, ως τις πιο ψηλές συχνότητες και τις πιο ψηλές νότες πηγαίνοντας προς τα δεξιά. Στη βάση του πιάνου υπάρχουν κάποια πετάλια, τα οποία με το πόδι μπορούμε να ελέγξουμε κυρίως τη διάρκεια της κάθε νότας που πατάμε. Συνδυάζοντας λοιπόν έτσι τα πετάλια αλλά και τα χέρια, μπορούμε να συνδυάσουμε ήχους διαφορετικών συχνοτήτων, έτσι ώστε να δώσουμε ένα αποτέλεσμα αρμονικό στον ήχο του πιάνου που όλοι γνωρίζουμε σήμερα. Και πάμε σιγά σιγά να δούμε τι συμβαίνει με τα αρμόνια. Λοιπόν, εδώ στη φωτογραφία βλέπουμε ένα αρμόνιο τύπου Arranger, που είναι ο πιο συχνός τύπος αρμονίου που θα συναντήσουμε, γι' αυτό και διάλεξα αυτόν τον τύπο για αυτό το βίντεο. Θα κάνουμε ένα βίντεο μελλοντικά να εξηγήσουμε τους διαφορετικούς τύπους αρμονίων που υπάρχουν, αλλά τώρα ας μείνουμε στο Arranger. Το συγκεκριμένο Arranger είναι το Korg PA1000, είναι το αρμόνιο που έχω κιόλας, όλοι οι ήχοι που ακούτε στο συγκεκριμένο βίντεο βγαίνουν από αυτό το αρμόνιο. Πώς βγαίνουν όμως αυτοί οι ήχοι? Πάνω κάτω όπως βγαίνουν και σε έναν υπολογιστή, μέσω μιας κάρτας ήχου. Η κάρτα ήχου αυτή λοιπόν έχει αποθηκευμένους ήχους, δείγματα ήχων από φυσικά πραγματικά όργανα, τα οποία μέσω της χρήσης των πλήκτρων του αρμονίου αναπαράγονται, μέσω ενός καλωδίου USB περνάνε στον υπολογιστή και έτσι μπορούν να φτάσουν σε αυτό που ακούτε εσείς τώρα. Η δύναμη όμως των Arrangers δεν είναι τόσο πολύ στην αναπαραγωγή ήχων φυσικών οργάνων, αλλά στην ενορχήστρωση, δηλαδή στο συνδυασμό αυτών των ήχων σε ρυθμούς, οι οποίοι μπορούν να δώσουν ένα πιο ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, την ψευδαίσθηση δηλαδή ότι παίζει μια ολόκληρη μπάντα, και βοηθώντας μας έτσι με την ελάχιστη πληροφορία στο αριστερό χέρι, δηλαδή κρατώντας απλά μια συγχορδία, να παίζονται ολόκληρες μελωδικές φράσεις ή ρυθμοί,
έτσι ώστε εμείς να μπορούμε να αφοσιωθούμε στο τι παίζουμε στο δεξί χέρι και να ακουστεί κάτι πιο ολοκληρωμένο. Μπορούμε λοιπόν για παράδειγμα να ξεκινήσουμε βάζοντας μπάσο και drums. Βλέπετε, εγώ κρατάω μόνο μια συγχορδία. Ή και πιο πολύπλοκες μελωδικές φράσεις σε συνδυασμό με τον μπάσο και τα drums. Πέρα από τις δυνατότητες ενορχήστρωσης, τα arrangers μας δίνουν τη δυνατότητα να επέμβουμε σε παραμέτρους των ήχων των οποίων χρησιμοποιούμε, όπως για παράδειγμα να αλλάξουμε το modulation του ήχου ή της νότας της οποίας πατάμε για να δώσουμε έτσι μια αίσθηση διαφορετικότητας και να εμπλουτίσουμε τον ήχο μας. Για παράδειγμα, κοιτάξτε και τη στιγμή που ενεργοποιώ το modulation σε μια νότα λα με έναν ήχο κιθάρας, πώς μπορούμε να αλλάξουμε τον ήχο. Επίσης μπορούμε να επέμβουμε στην αλλαγή του τονικού ύψους μιας νότας, δίνοντας έτσι πρόσβαση σε συχνότητες που είναι μεταξύ συνεχόμενων νοτών, μεταξύ δύο τόνων ή ημιτονίων, δίνοντας μας έτσι πρόσβαση σε νότες που κανονικά δεν θα μπορούσαμε να έχουμε σε συγκερασμένα όργανα, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο στην ελληνική μουσική και γενικά στη μουσική της Ανατολής πάρα πολύ. Για παράδειγμα, την ίδια νότα τη λα, μπορούμε να της ανεβάσουμε το τονικό ύψος ή να το κατεβάσουμε. Η διάταξη των πλήκτρων ενός arranger ακολουθεί τη διάταξη και τη μορφή του πιάνου. Έχουμε λοιπόν παρόμοια διάταξη άσπρων και μαύρων πλήκτρων που επαναλαμβάνονται ανά οκτάβα, αλλά υπάρχει διαφορά στον αριθμό των πλήκτρων. Το συγκεκριμένο μοντέλο έχει 66 μόλις πλήκτρα συνολικά σε σχέση με τα 88 πλήκτρα που έχει ένα πιάνο, σαφώς λιγότερα, αλλά μέσω των λειτουργιών του transposing, της μεταφοράς δηλαδή της τονικής βάσης, μπορούμε να ελέγξουμε και να προσαρμόσουμε τις νότες στο τονικό ύψος που θέλουμε, δίνοντας μας δυνατότητα να παίξουμε όλο το φάσμα χωρίς να χάνουμε στο τέλος κάτι. Η μεγαλύτερη διαφορά όμως μεταξύ των arrangers και των πιάνων είναι βασικά στα πλήκτρα καθ' αυτά, δηλαδή στο βάρος και το μέγεθος των πλήκτρων. Σε ένα πιάνο, όπως βλέπετε, τα πλήκτρα είναι γεμάτα, μεγάλα και βαριά, διότι πρέπει να υποστηρίζουν από πίσω όλο το μηχανισμό που ενεργοποιεί τα σφυράκια και πρέπει να είναι κάτι βαρύ και στιβαρό και αξιόπιστο. Τα Rangers κατά κύριο λόγο φτιάχνονται από πιο ελαφριά πλαστικά πλήκτρα, έτσι ώστε να ευνοούν το γρήγορο παίξιμο. Είναι λίγο πιο κοντά στον τρόπο που φτιάχνονται τα πλήκτρα του ακορντεόν, να πω την αλήθεια. Και παρότι υπάρχουν και αρμόνια με βαρικεντρισμένα, όπως λέμε, πλήκτρα, αυτά υπάρχουν κυρίως σε μοντέλα τα οποία αποσκοπούν να προσομοιώσουν όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται την αίσθηση του να παίζει σε ένα πραγματικό ακουστικό πιάνο. Φυσικά, παράμετροι όπως οι δονήσεις του ξύλου, οι αντιχύσεις, οι δονήσεις των χορδών δεν μπορούν να προσομοιωθούν, αλλά τουλάχιστον με ένα καλό βαρικεντρισμό σου δίνει μια αίσθηση της στιβαρότητας αρκετά κοντά σε αυτό που πραγματικά είναι ένα πιάνο. Εδώ βλέπουμε ένα μηχανισμό που χρησιμοποιείται κυρίως από την Kawai την εταιρεία
στα ψηφιακά πιάνα και στα βαρικεντρισμένα αρμόνια που έχει και δίνει μια αρκετά καλή αίσθηση του βαρικεντρισμού των πλήκτρων. Νιώθεις πραγματικά ότι παίζεις σε ένα αληθινό πιάνο και είναι κάτι πολύ καλό και εξελιγμένο. Θα ήταν καλό τώρα σε αυτό το σημείο να δούμε λίγο γιατί υπάρχει αυτή η σύγχυση και γιατί πολλοί κόσμος νομίζει ότι τα δύο όργανα είναι το ίδιο όργανο, ενώ όπως είδαμε είναι πολύ διαφορετικά τόσο στον τρόπο κατασκευής, όσο στον τρόπο που παράγουν τον ήχο, αλλά και στον τρόπο που παίζουμε και τα χρησιμοποιούμε επί της ουσίας. Όπως καταλάβατε, μάλλον η διάταξη των πλήκτρων είναι ο βασικότερος λόγος. Είναι κοινή, είναι παρόμοια. Είναι εύκολο με το μάτι κάποιος να πει ότι είναι το ίδιο όργανο, δεν μπορεί να διαφέρει και πολύ αφού η διάταξη των πλήκτρων είναι ίδια. Και επιπλέον κάτι πιο σημαντικό πιστεύω είναι ότι πολλοί παίκτες, πολλοί μουσικοί εκπαιδεύονται και στα δύο όργανα ουσιαστικά, οπότε πολλοί πιανίστες μπορούν να παίξουν και αρμόνιο και πολλοί αρμονίστες μπορούν να παίξουν και πιάνο. Η διαφορά βέβαια και η αλήθεια είναι ότι σπάνια σε κάποιον παίκτη το επίπεδο θα είναι το ίδιο ψηλό και στα δύο όργανα. Συνήθως ένα από τα δύο όργανα, ή το πιάνο ή το αρμόνιο, θα είναι το βασικό και το άλλο θα είναι δευτερεύον και το επίπεδο θα υστερεί ανάλογα φυσικά με την εξάσκηση και το χρόνο που δίνει ο καθένας. Νομίζω σε αυτό το σημείο καλύψαμε τις βασικές διαφορές και ομοιότητες των δύο οργάνων. Αν πιστεύετε ότι ξέχασα κάτι, γράψτε το στα σχόλια, θα χαρώ πολύ να το συζητήσουμε ή να το προσθέσουμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε όλοι καλά και να θυμάστε ότι η εξάσκηση είναι αυτή που φέρνει τα αποτελέσματα πάντα. Γεια χαρά!